αυτό. Ναι, Λάκης. Ορίστε, Λάκης. Τι θες ρε Λάκη πρωί-πρωί? Χρόνια πολλά και καλές γιορτές. Είπε καλέ, κάτσα πει ο Λάκης. Χαρούμενο το νέο έτος. Ναι, επίσης. Και ένα γάβρο. Ποιες γιορτές ρε, πέρασαν οι γιορτές. Ποιες γιορτές, άλλες γιορτές στα σκέλια σου, στα σκέλια Έρχονται μας. Άγιες μέρες. 7 Γενάρη είναι το Αγίου. Περάσαν οι γιορτές. Οι γιορτές. Καλή χρονιά. Τι θες ρε φιλαράκο? Θέλει ένα γάβρο. Έλα κάτω στη τραπεζό να τον ευρύς. Συναμφιάλης στο κερατσίδι, στα καμίνια. Μόνο ΠΑΟΚ, φίλε. Θέλει γάβρο. Τι μόνο πάω, θέλει γάβρο. Είναι ΠΑΟΚ. Εσύ είσαι πάω. Ναι, τι θα ήταν. Ναι. Εντάξει, είσαι. Δεν πας στο λιμάνι να βρεις τους άλλους. Θα είμαστε πρώτοι στα πρωτάθλημα Ναι, θα είσαι όλα. πρώτη σε κανένα μπουκιτσί. Έλα, γεια σου φίλε Εντάξει, Παγκόσμιο. φτάνει, έλα. Καλή επιτυχία. Λοιπόν, που καλό είσαι- βράδυ. Φτάνει η εκπομπή. Κάτσε. Από εδώ και πέρα βγαίνουν οι ανώμαλοι. Δεν θα χαλάσω εγώ αυτό που πέρασα τις Άγιες γιορτές. Κάτσε επειδή κάτω, σε βλέπει ο κόσμος. με βλέπει και όρθιο. Κάτσε ρε τάκι κάτω. Έχουμε 10 λεπτά. Έλα, κάτσε, δεν μπορώ, αλλά και εγώ θέλω να κρατήσω το λόγο μου. Δεν θέλω να εκραγώ. Κάτσε κάτω, σε βλέπει ο κόσμος. Να με κάνουν να βρίζω.